quiz. Σε στυλ κουιζακίου, το ποιο μπορεί να είναι το κοριτσάκι. Τι λέτε? Quiz. Να το. Λοιπόν, δεν θέλω να σας πω ποια είναι. Είναι μια φωτογραφία την οποία λέψαμε μέσα από το Twitter, που την ανέβασε η ίδια, η πανέμορφη αυτή κυρία σήμερα και μαμά, για να μας δείξει το ταλέντο της στο χορό όταν ήταν πιτσιρίκα. Παρακαλώ πάρα πολύ τις προσφορές σας. Έχει τώρα ταλέντο στο χορό? Δεν ξέρω, για να είμαι ειλικρινή, δεν έχω τίποτα να χορεύει. Είναι στο dancing, μήπως γι' αυτό την ανέβασε τη φωτογραφία? Η Δήμητρα ξέρει. Λοιπόν, τη φωτογραφία αυτή τη την έστειλαν κάποιοι θαυμαστές που την αλήφθαν από το παρελθόν. Τη εδώ τη βλέπω πρέπει να είναι 5-6 χρονών. Και ασχολήθηκε 9 χρόνια όταν ήταν μικρή με το μπαλέτο. Δεν ξέρουμε, δεν έχει ακούσει το όνομά της. Είναι πολύ γνωστό πρόσωπο, είναι από την τηλεόραση, από το κινηματογράφο, από το θέατρο. Είναι από την τηλεόραση. Είναι από την τηλεόραση. Τα σημάδια του μπαλέτου είναι εμφανή στο σώμα της, γιατί έχει πολύ όμορφο σώμα και κυρίως πόδια. Τα έχουμε θαυμάσει πολλές φορές. Η Ευγενία Μανολίδου. Όχι. Παιδιά, νομίζω. Είναι καστανή τώρα. Όχι, πρέπει να σκεφτείτε σε εντελώς άλλο χρόνο. Σαν είναι παντρεμένη. Είναι παντρεμένη. Και έχει οικογένεια. Και έχει τηλεοπτική παρουσία καθημερινή. Θα έχει, σύντομα. Θα έχει σύντομα. Δεν είχε μέχρι προσφάτως, δεν θα έχει κάνει. Μέχρι προσφάτως δεν έχει ξεκινήσει η καινούργια σεζόν γι' αυτό. Η καινούργια σεζόν θα έχει σύντομα. Φέρετε λίγο τώρα κοντινό το παιδάκι να μα προσέξετε. Χαρακτηριστικά χαμόγελο και μάτια. Γιατί εγώ έχω αρχίσει να υποψιάζω. Είναι η Μαρία Πεκατόρου. Εμένα μου πήγαινε στην Νάντια Μπουλέ. Όπως... Έχει ταλέντο στο χώρο και τώρα όμως συνάντια. Όπως πάντως τις λένε και οι fans της που τις έβαλαν αυτή τη φωτογραφία, είναι πολύ χαρακτηριστικά και τα χέρια της. Πώς τα κουνάει, αν σκεφτείτε πώς παρουσιάζει και τους καλεσμένους της στην εκπομπή, μπορεί να σας τη θυμίσει λίγο. Μάλιστα. Τι ξαναπέστε το τελευταίο. Όταν παρουσιάζει τους καλεσμένους στην εκπομπή της, κάνει κάπως στα χέρια της. Θα θυμίσει. Τις υποδέχεται έτσι. Ναι. Ας υποδεχτούμε αμέσως τώρα την ευχητήρη τον Βαγγέλη Περί, ξέρω εγώ, ή τον Βασίλη Δρυμούση, την Έλενα Πολυκάρπου. Καλή, μήπως είναι η Φέσκορθα. Είναι. Ναι, περούκα είναι. Τι περούκα είναι, τι είναι. Εγώ τυχαία το είπα. Μια φορά η Τζοντζέλα και το σύμφωνα. Μια ζωή ήταν τυχαία που λες και το θέμα πάλι. Εγώ το είπα από αυτό που έκανε έτσι καλέ. Αχ, δεν μπορώ να κρυφτώ, να φύγω, το θέλω. Δεν είναι που να κρυφτεί η Τζοντζέλα. Να κρυφτώ κάτω από το γραφείο, έξω από το κανάλι. Κάνω ένα μεγάλο σταυρό και φεύγω. Εγώ τυχαία το είπα, δεν το ήξερα. Δεν το ήξερα. Ο αρχισυντάκτης μου είναι όρθιος, γιατί δεν απαντάει. Έρχεται κάτω. Μ' ακούει. Πού να κρυφτεί η Τζορτζέλα που είπε περούκα είναι. Το καλό είναι που το βρήκε το κορίτσι. Καλά, εγώ το βρήκα έτσι απλά. Δεν έχω Twitter και το ξέρετε. Δεν το ήξερα. Είσαι μεγάλο γατόν η Τζορτζέλα. Τι να το κάνω αυτό. Βες περιπτώσει είναι η Φέσκορδά, έτσι. Είναι η Φέσκορδά που όταν ήταν μικρή έκανε επί 9 χρόνια μπαλέτο. Μάλιστα ήθελε να ξεκινήσει πολύ μικρή και δεν την αφήρανε γιατί δεν επιτρεπόταν. Τι δεν επιτρεπόταν. Να ξεκινήσει μπαλέτο κάτω από τα 3 σου χρόνια. Αλήθεια. Ναι. Καλπώ πώς. Δεν θέλω να πάει μπαλέτο. Στα 2-3. Γι' αυτό μου κόψαν οι μου την πορεία μου στο χώρο του κλασικού μπαλέτου. Λοιπόν, παιδιά, να σας πω κάτι. Βλέποντας την φωτογραφία με την μικρή Φεούλα, νομίζω ότι τα μάτια της και το χαμόγελό της παραμένουν ίδια. Δηλαδή, σαν από. Δηλαδή, εσύ μόλις είδες το κοριτσάκι που είναι μπαλαρίνα, λες αυτή είναι Φέσκορδά. Λίγο με τα χαρακτηριστικά, λίγο και με τη βοήθεια. Το κατάλαβα, αλλά δεν το είπα. Πες το μας και αυτό. Και έχει κάνει μια φορά, Ελεονόρα, αυτό στον καιρό που παρουσιάζουν με τον Γιώργο Λιάγκα, είχε περάσει ως μπαλαρίνα. Τώρα το θυμήθηκα. Μπράβο. Μαύρος πύκνος. Η γονή σε Ελεονόρα χαρά μου σαν ένα μεγάλο ταλέντο. Σας πληροφορώ ότι έκανα πολλά χρόνια μπαλέτο. Ορίστε, πλιέ θέλεις και ροντιζόμ μπορώ να σου κάνω. Πάρε ένα πλοίο, πάρτε και ένα ρόντι ζόμπ. Πρόσεξε, την τακούνα μην έχουμε. Θα σας κάνω και ραμπέσκ. Πάντως, Ελεονόρα, εσύ ήσουν για το μαύρο κύκνο. Η Νάταλι Πόρτμαν είναι τίποτα μπροστά σου. Έτσι, λοιπόν. Στο χώρο πάντα καλύτερα. Το τραγούδι μας τα χάλαγε. Μην με προκαλείς. Όχι,